ψιλόρι, στο ψιλόρι τι θα ανεβώ. Στο ψιλόρι τι θα ανεβώ, δίπλα σου να έρθω Θεέ μου. Όπα, όπα, δίπλα σου να έρθω Θεέ μου. Οι Γερμανοί εισβάλλουν στην Ελλάδα στις 6 Απριλίου 1941, ταυτόχρονα με την επίθεσή τους στη Ιουγκοσλαβία. Η παρουσία των Βρετανών ήταν η δικαιολογία για την πράξη τους. Η κυβέρνηση του Ράιχ έχει δώσει σαφείς οδηγίες στις ένοπλες δυνάμεις να εκδιώξουν τα βρετανικά στρατεύματα από το ελληνικό έδαφος. Κάθε αντίσταση θα συντριβεί χωρίς έλεος. Τονίζεται ότι ο γερμανικός στρατός δεν έρχεται σαν εχθρός του ελληνικού λαού και ο γερμανικός λαός δεν επιθυμεί να πολεμήσει με Έλληνες. Η επίθεση του γερμανικού στρατού στο ελληνικό έδαφος θα είναι εναντίον της Αγγλίας. Οι Γερμανοί στρατιώτες, έχοντας δεχθεί έντονη προπαγάνδα, πίστευαν ότι έρχονται ως απελευθερωτές και προστάτες και όχι ως κατακτητές. Ο ελληνικός στρατός βρισκόταν αντιμέτωπος με δύο υπερδυνάμεις και πολύ σύντομα τα γερμανικά στρατεύματα κατέλαβαν ολόκληρη την ηπειρωτική χώρα, φτάνοντας στην Καλαμάτα στις 28 του μήνα. Λόγω της απουσίας συγκεκριμένης στρατηγικής για την καταπολέμηση των ανταρτών, η Wehrmacht είχε βασιστεί σε μεγάλο βαθμό σε πρακτικές που είχαν στόχο τον εκφοβισμό και την παραδειγματική τιμωρία, κυρίως σε πολίτες των αγροτικών περιοχών. Μία από τις βασικές πεποιθήσεις των Γερμανών, στηριζόμενη από τη γερμανική πολιτική κατοχής, ήταν ότι ο τρόμος πρέπει να απαντηθεί με τρόμο, για να αναγκάσει τον πληθυσμό να αποσύρει τη στήριξή του στους αντάρτες. Αν και πολλές φορές τα αντίπεινα ήταν μια ενστικτώδης αντίδραση από απομονωμένους ή φοβισμένους στρατιώτες στο πεδίο της μάχης, η έννοια των αντιπίνων είχε καταλάβει μια ξεχωριστή θέση στη γερμανική τακτική σκέψη. Για τη Wehrmacht αποτελούσε θεμελιώδη αρχή της στρατιωτικής δικαιοσύνης, κάτι το οποίο είχε απαιτηθεί από τον ίδιο τον Φίρερ και ήταν χαρακτηριστικό του καθεστώτος που πολλές φορές είχε θετική στάση απέναντι σε δράσεις βίας και τρόμου. Τον Απρίλιο του 1941, ο στρατάρχης Μαξιμίλιαν φον Βάιξ εξέδωσε οδηγίες που καθόρισαν την πολιτική κατά των ανταρτών στα Βαλκάνια, ενημερώνοντας τα γερμανικά στρατεύματα ότι πρόκειται να πυροβολήσουν άμαχους άνδρες σε οποιαδήποτε περιοχή ένοπλης αντίστασης, ακόμα και απουσία συγκεκριμένων αποδεικτικών στοιχείων εναντίον τους. Όλοι θεωρούνται ένοχοι, εκτός κι αν υπάρξουν αποδεικτικά στοιχεία για την αθωότητά τους. Οι εναέριες δυνάμεις του Kurststudent ξεκινάνε την εισβολή στην Κρήτη στις 20 Μαΐου. Η 7η μεραρχία αλεξιπτωτιστών θα προσγειωθεί σε 2 κύματα και θα βρεθεί αντιμέτωπη με ελληνικά, αγγλικά και νεοζηλανδικά στρατεύματα, καθώς και με ελαφρώς οπλισμένους ή εντελώς αόπλους ντόπιους. Μετά από 2 ημέρες σκληρής μάχης, καταλαμβάνει το αεροδρόμιο του Μάλεμε. Έτσι οι Γερμανοί έχουν διασφαλίσει μια βάση για τον εναέριο εφοδιασμό τους, καθώς και για την άφιξη ενισχύσεων. Την 1η Ιουνίου η επιχείρηση Ερμής έχει ολοκληρωθεί επιτυχώς για τους Γερμανούς. Η Κρήτη έχει καταληφθεί και τώρα πρόκειται να εφαρμοστούν πολιτικές αντιπίνων στον τοπικό πληθυσμό. Αν και τα γερμανικά στρατεύματα πίστευαν ότι έρχονταν ως προστάτες και απελευθερωτές, οι Κρητικοί δεν φάνηκαν να συμφωνούν ιδιαίτερα με αυτή την άποψη. Σε πολλές περιπτώσεις, οι ντόπιοι επιτέθηκαν με παλαιά όπλα, μαχαίρια, εργαλεία και ό,τι είχαν στη διάθεσή τους εκείνη τη στιγμή, προκειμένου να προστατεύσουν το νησί, τις ζωές τους, τα σπίτια και τις περιουσίες τους από τη γερμανική εισβολή. Εξοργισμένος για τον ρόλο που έπαιξαν οι νησιώτες στην αντίσταση κατά την εισβολή των Γερμανών αλεξιπτωτιστών, ο Kurststudent διέταξε επιχειρήσεις εκδίκησης και εξήγησε στα στρατεύματά του ότι αυτές θα είναι πυροβολισμοί, κάψιμο χωριών και εξόντωση του αρσενικού πληθυσμού ολόκληρης της περιοχής.
Τα λόγια του Student είναι: όλες οι επιχειρήσεις πρέπει να εκτελούνται ταχύτατα, αφήνοντας στην άκρη τις τυπικότητες και σίγουρα απαλλαγμένοι από ειδικά δικαστήρια. Αυτά δεν προορίζονται για θηρία και δολοφόνους. Στις 2 Ιουνίου 1941, 4 φορτηγά γεμάτα με Γερμανούς αλεξιπτωτιστές, υπό τις διαταγές του υπολοχαγού Χορστ Τρέμπες, περικύκλωσαν το Κοντομαρί. Ο Τρέμπες ήταν πρώην μέλος της χιτλερικής νεολαίας και ο ανώτερος αξιωματικός του τάγματος. Άντρες, γυναίκες και παιδιά συγκεντρώθηκαν δια της βίας στην πλατεία του χωριού. Μετά επιλέχθηκαν μερικοί από τους άντρες, ενώ τα γυναικόπαιδα αφήθηκαν ελεύθερα. Οι όμηροι οδηγήθηκαν σε παρακείμενους ελαιώνες, όπου οι Γερμανοί εκτέλεσαν τους άντρες που είχαν απέναντί τους. Ο κινησμός του Τρέμπες αποτυπώνεται στα τελευταία του λόγια προς τους μελοθάνατους πριν δώσει το πρόσταγμα για την εκτέλεσή τους. Όποιος θέλει τώρα μπορεί να φύγει. Το αποτέλεσμα των παραπάνω διαταγών αποτυπώνεται στο φιλμ του Franz Peter Weixler, του πολεμικού ανταποκριτή της Wehrmacht, που ήταν αυτόπτης μάρτυρας και φωτογράφησε το εκτελεστικό απόσπασμα την ώρα που εκτέλεσε εν ψυχρό τους κατοίκους του χωριού σε έναν παρακείμενο ελαιώνα. Στις 2 Ιουνίου 1941. Ο ίδιος αφηγείται. Ένα απόσπασμα επρόκειτο να σταλεί εναντίον διαφόρων χωριών, διότι είχαν βρεθεί κατακριουργημένα πτώματα Γερμανών αξιωματικών. Η ανώτατη διοίκηση της Luftwaffe είχε πληροφορηθεί το γεγονός αρκετές μέρες πριν και ο Γκέρινγκ είχε δώσει διαταγή να ληφθούν τα αυστηρότερα μέτρα, όπως η εκτέλεση του αντρικού πληθυσμού μεταξύ 18 και 50 ετών. Πήγα να δω τον υπολοχαγό Τρέμπες, ο οποίος εκείνη τη στιγμή έβγαζε λόγο σε μια ομάδα 30 περίπου ανδρών, εξηγώντας τους πόσο σημαντικό ήταν να εκτελεστεί η πράξη όσο το δυνατόν γρηγορότερα, ως αντίπεινα για τους συντρόφους μας που είχαν δολοφονηθεί. Το απόσπασμα αποτελεί τον υπολοχαγό Τρέμπες, έναν ακόμα υπολοχαγό, έναν διερμηνέα, 2 λοχείες και περίπου 25 αλεξιπτωτιστές του Δευτέρου Τάγματος. Ως φωτογράφος της μεραρχίας μου επετράπη να συνοδεύσω αυτή την αποστολή. Κοντά στο χωριό Μάλεμε σταματήσαμε και ο Τρέμπες μας έδειξε αρκετά πτώματα στρατιωτών, προφανώς σε στάδιο αποσύνθεσης. Υποκινούσε το μίσος των ανδρών εναντίον του τοπικού πληθυσμού. Συνεχίσαμε την πορεία μας για το χωριό Κοντομαρί. Οι άντρες βγήκαν από τα αυτοκίνητα και όρμησαν στα σπίτια της μικρής κοινότητας. Έβγαλαν όλους τους κατοίκους από τα σπίτια τους, άντρες, γυναίκες, παιδιά, και τους συγκέντρωσαν στη μικρή πλατεία. Στο μεταξύ, σε ένα σπίτι, βρέθηκε το σακάκι ενός αλεξιπτωτιστή με μία τρύπα από σφαίρα στην πλάτη. Ο Τρέμπες, αφού το εξέτασε, έδωσε εντολή να κάψουν το σπίτι. Ένας άντρας παραδέχτηκε ότι είχε σκοτώσει Γερμανό αλεξιπτωτιστή. Πρότεινα στο Τρέμπες να μην προβεί στην εκτέλεση του σχεδίου και να μας δώσει εντολή να επιστρέψουμε παίρνοντας εκείνο τον άντρα μαζί μας. Όμως εκείνος ξεχώρισε όλους τους άντρες από το πλήθος και δήλωσε στις γυναίκες ότι θα τους εκτελέσουν και ότι πρέπει να τους θάψουν μέσα σε 2 ώρες. Όταν ο Τρέμπες γύρισε την πλάτη του για μερικά λεπτά, κατάφεραν να διευκολύνουν 9 άντρες να δραπετεύσουν. Κατόπιν ο Τρέμπες έβαλε τους άντρες να σχηματίσουν ένα ημικύκλιο. Έδωσε τη διαταγή του πυροβολισμού και σε περίπου 15 δευτερόλεπτα όλα είχαν τελειώσει. Ποιος είδε άνοιξη καιρό το φόβο να πλανάτε, εγώ με Ο ακριβής αριθμός των θυμάτων δεν είναι ξεκάθαρος. Κάποιες πηγές αναφέρουν ότι εκτελέστηκαν 23 άντρες. Τα γερμανικά στρατεύματα, εκτός από τον Κοντομαρί, παρόμοια σφαγή είχαν διαπράξει στον Αλικιανό, ισοπαίδωσαν την Κάνδανο και πότισαν με άδικο αίμα τη γη της Κρήτης. Το Δεκέμβριο του 1942, η ανώτατη διοίκηση της Wehrmacht εξέδωσε νέες οδηγίες που εγγυήθηκαν στα στρατεύματά της δικαστική ασυλία ενώ εξόντωναν την πανούκλα. Έπρεπε να χρησιμοποιούν οποιοδήποτε μέσο, ακόμη και εναντίον γυναικών και παιδιών, υπό την προϋπόθεση ότι συμβάλλουν στην επιτυχία.